Και πριν ξεκινήσουμε, αγαπητοί φίλοι, πρόσφατα η ΑΕΚ Αναλακίου έχασε έναν φίλο της, τον Λιώργο τον Θανάση. Ο Θανάσης, εκτός από ιδρυτικό μέλος, υπήρξε φίλος και συμπαραστάτης στην ομάδα για όλα αυτά τα χρόνια. Στη μνήμη του λοιπόν θα τηρήσουμε ενός λεπτού σιγή. Θα παρακαλούσαμε και την κερκίδα να συγχωρεί. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Μεγάλο τελικός ξεκίνησε. Κόκκινη ομάδα Μπαρτζόκας, Βάς, Βάσκας. Και ο Μπαρτζόκας παίρνει τον πρώτο πόντο για την κόκκινη ομάδα. Βάς, Βάσκαλος. Βάσκαλος. Όβιο Τούμας. Φάουλ από τον Μπαρτζόκα στον Τούμα, ο οποίος πηγαίνει στη θέση των πολλών. 1-0 το σκορ, πρώτο ομαδικό για την κόκκινη ομάδα. 1-1 το σκορ, έρχεται από την εύστοχη βολή του Τούμα. Μπαρτζόκας. Φάουλ από τη μαύρη ομάδα. Στη θέση των πολλών ο Μπαρτζόκας. 2-1 το σκορ, μπροστά η κόκκινη ομάδα, έρχεται από την εύστοχη βολή του παίκτη. Τούμπας. Αλλαγή κατοχή, Βάς, Βάσκαλος, για 2 ευστοχή, 4-1 το σκορ, υπέρ της κόκκινης ομάδας. Τσίλησε πατάει με τίποτο, 4-3, στον ένα πόντο η διαφορά. Η μπάλα από το πλάι για τη μαύρη ομάδα που αποφασίζει ο διαιτητής. Επαναφέρει ο Τσίλης από το πλάι, Τούμας. Αστοχή, Τσόκας, Δάσκαλος για 2. Φάουλ Μπαρτζόκας. Και έχουμε το φάουλ από το Τσίλη. Μπαρτζόκας στη θέση των πολλών. Το σκορ. Λοιπόν, ο Τσίλης επαναφέρει. Τα φάουλ για τη μαύρη ομάδα 2, για τη κόκκινη ομάδα 1. Τσίλης αστοχή, κόκκινη ομάδα τίποτο, Δάσκαλος.
ο Τσίλης έχει μπροστά την ομάδα του με 7-6 το σκορ. Ο δάσκαλος παίρνει τον 7ο πόντο για την ομάδα του, 7 όλα. Τσίλης επαναφέρει από το πλάι. Τούμας Τσίλης. Δάσκαλος στο rebound. Τουμάς για 2. Ευστοχή. 9-7 το σκορ, περνάει μπροστά η κόκκινη ομάδα. Ο Κίτσιος στον αγωνιστικό χώρο στη θέση του δάσκαλου. Τούμας. Πολύ καλή κίνηση για την πρώτη φάση του Τούμας και το σκορ γίνεται 9-8. Μπαρτζόκας για 2. 11-8 το σκορ. Εξαιρετικό παιχνίδι από τις δύο ομάδες. Τούμας 11-9. Μπαρτζόκας για 2. Rebound από τον Τούμα. Παίρνει το φάουλ από την κόκκινη ομάδα, ο Τούμας στη θέση των βολών. 15-33 για τη λήξη. 11-9 το σκορ. 2-2 τα ομαδικά. Άστοχη βολή από τον Τούμα, το σκορ δεν αλλάζει. Βάσια 2, ευστοχή. 13-9 το σκορ. Τσίλης. Μπαρτζόκας rebound. Τουμάς για 2. Τούμας. Μαύρη επίθεση. Τσίλης. Δεν μετράει το καλάθι, λήξη χρόνο επίθεσης. Τουμάς, Μπαρτζόκας. Ευστοχή ο Μπαρτζόκας. 14-9 το σκορ για την κόκκινη ομάδα. Παλατζάς. Τούμας. Φάουλ από τον Μπαρτζόκα. Τρία ομαδικά για την κόκκινη ομάδα, 2 για την μαύρη. Μαύρος η μπάλα, στη μαύρη ομάδα η μπάλα, ανανέωση του χρόνου έχουμε. Παλατζάς. Μπαρτζόκας παίρνει το rebound. Μπαρτζόκας. Έχουμε φάουλ από την μαύρη ομάδα στη θέση των βολών ο Μπαρτζόκας. Ευστοχή ο Μπαρτζόκας, 15-9 το σκορ, 3-3 τα ομαδικά φάουλ για τις δύο ομάδες. Τούμας. Έχουμε φάουλ για την κόκκινη ομάδα. 4 ομαδικά για τους κόκκινους, στη θέση των βολών ο Τούμας. Με το σκορ 15-9 προηγείται η κόκκινη ομάδα, 15-10 επιτεύξαν το πολύ του Τούμας. Τσίλης, δίποντο, 15-12. Στους 3 πόντους η διαφορά από το πλάι μπάλα για την κόκκινη ομάδα. Κίτσιος, Παλατζάς, Μπαρτζόκας, Παλατζάς, Κουτουβάς, συγγνώμη. Παίζουμε.
σε ευστοχή για 2, 17-12 το σκορ. Έχουμε αλλαγές για τις ομάδες. Μένει ο Δάσκαλος και ο Χατζής. Μαύρη ομάδα επίθεση, Τούμας. Δάσκαλος, Παντσόκας, Δάσκαλος, Παντσόκας. Και έχουμε καλάθι και φάουλ. 18-12 το σκορ, περιμένουμε την βολή. Αστοχή, Παντσόκας, 18-12 παραμένει το σκορ. Επαναφέρει ο Τσίλης, Τούμας. 12 και 56 για τη λήξη. Τσίλης. Και έχουμε βήματα. Έπειτα από την πολύ καλή άμυνα της κόκκινης ομάδας. Το rebound η μαύρη ομάδα, φάουλ από τον Μπαρτζόκα στον Τούμα. Κόκκινη ομάδα. 5 ομαδικά η κόκκινη, 4 η μαύρη ομάδα. Για 2 Τσίλης αστοχή. Δάσκαλος. Κάνει την μπάλα από το πλάι για τους μαύρους, 18-12. Τούμας για τη μαύρη ομάδα, εύστοχος, 14-18, συγγνώμη. 19-14 μπροστά η κόκκινη ομάδα, 11 και 37 για τη λήξη. Τούμας. Από την κόκκινη ομάδα, 6 ομαδικά η κόκκινη, 4 η μαύρη ομάδα στη θέση των βολών του Τούμας. Δάσκαλος, Πατσόκας. Έχουμε φάουλ στη θέση των βολών ο Μπαρτζόκας, 19-17 το σκορ. Θυμίζουμε ότι το παιχνίδι τελειώνει είτε στους 21 πόντους είτε στα 20 λεπτά παιχνιδιού. Μεγάλος τελικός ανδρών. Για 2. Πας στο rebound. Φάουλ, δίνεται στο Τούμα. 6-6 τα ομαδικά. Πρέπει η μαύρη ομάδα. Τούμας, Τσίλης, για 20-19. Και φορά. Φάουλ από τη μαύρη ομάδα. Κατοχή κόκκινη. Έχουμε φάουλ από την κόκκινη ομάδα. Κατοχή μαύρη, 20-19 το σκορ. Εάν την τίποτα τελειώνει ο τελικός. Υπέρ. Πολλές είναι, πολλές. Κόκκινη. Φάουλ από την κόκκινη ομάδα. Στους 2 πόντους η διαφορά για να λήξει. Η μαύρη ομάδα
μήπως η διαφορά λύγει το παιχνίδι, το ξεκαθαρίζουμε από τώρα. Στη θέση των πολλών η μαύρη ομάδα. Το σκορ είναι 20-19. 20 όλα. Η αναλύση πρέπει να έχει 2 πόντους διαφορά. Πραγματικά πολύ ωραίος τελικός για αυτό το πας και το παιχνίδι. Μόλις τελείωσε η νικήτρια η κόκκινη ομάδα. 22-20. Συγχαρητήρια και στις 2 ομάδες. Ένας πραγματικά άξιος τελικός, υπέροχος. Και τώρα θα μας δώσετε λίγο χρόνο να ετοιμάσουμε τις απονομές και να πάρουν μία ανάσα και παίκτες φυσικά. Θα ξεκινήσει ο Μπόκτης Θωμάς. Ξεκινάμε με την πρώτη ομάδα λοιπόν, θα προβευτούν φυσικά όλοι οι συμμετέχοντες. Μπόκτης Χρήστος, Μπόκτης Άγγελος, Μπόκτης Αδάμ. Είμαστε εδώ. Μπόκτης Χρήστος, Μπόκτης Άγγελος, Μπόκτης Αδάμ. Για βράβευση στο οικογενειακό. Αμέσως μετά να ετοιμάζεται Γκότσης Χρήστος, Γκότσης Ελευθέριος και Γκότσης Δημήτριος. Εδώ τώρα χρειάζεται αντοχή και ελπίδα, έτσι, στο χειροκρότημα. Για να σας ακούσω. Καλά ξεκινάμε. Συγχαρητήρια λοιπόν στην οικογένεια Μπόκτη και του χρόνου μαζί μας. Δεύτερη βράβευση. Γκότσης Χρήστος, Γκότσης Ελευθέριος, Γκότσης Δημήτριος. Από όσους βραβεύονται δεν φεύγει κανένας, στο τέλος θα βγάλουμε μια αναμνηστική φωτογραφία όλοι μαζί. Άρα περιμένουμε τις απονομές μέχρι το τέλος. Δεν θα αργήσουμε, τώρα είμαστε στο τέλος πλέον της βραδιάς. Να ετοιμάζετε Φαναρίσιος Κωνσταντίνος, Φαναρίσιο Εύα, Φαναρίσιο Σπύρος για την επόμενη απονομή από τον Μπόκτη Θωμά. Η οικογένεια Φαναρίσιου λοιπόν βραβεύεται από τον Μπόκτη Θωμά. Συγχαρητήρια για τη συμμετοχή. Ετοιμάζονται για την επόμενη απονομή, θα την κάνει ο Γκότσης ο Χρήστος και περνάει η οικογένεια Πάτσης Γιώργος, Πάτσης Αθανάσιος, Πάτσης Ιωάννη. Συγχαρητήρια και στην οικογένεια Πάτση και του χρόνου και η μαμά. Αμέσως μετά να ετοιμαστεί ο παπάς Αναστάσιος, παπάς Έκτορας, παπάς Άγγελος Γεωργίου Νεφέλη. Πάμε λοιπόν στην επόμενη απονομή. Παπάς Αναστάσιος, παπάς Έκτορας, παπάς Άγγελος Γεωργίου Νεφέλη στον αγωνιστικό χώρο. Βασιλείου Δημήτριος μετά, Βασιλείου Νικόλαος και Βένια. Βασιλείου. Η κερκίδα που είναι. Ωραία. Τελευταία απονομή από τον Γκότσι Χρήστο για τη Βασιλείου Βένια, Βασιλείου Νικό και Βασιλείου Δημήτριο. Η οικογένεια Τζομάκα να ετοιμάζεται. Ο Πάτσης ο Γιώργος στις επόμενες απονομές. Τζομάκας λοιπόν Λευτέρης, Τζομάκας Γιάννης, Τζομάκας Βασίλειος. Κερκίδα, να μην σας θυμίζω.
Αυτοβούλος Παναγιώτης. Συγχαρητήρια στην οικογένεια Τζομάκα για τη συμμετοχή και όχι μόνο. Η οικογένεια Φαρμάκη να ετοιμάζεται μετά. Η οικογένεια Κασκάνη λοιπόν να ετοιμαστεί αμέσως μετά να περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Κασκάνης Φίλιππος, Κασκάνης Νίκος, Κασκάνης Κωνσταντίνος και Ευθυμίου Ορέστης. Συγχαρητήρια στην οικογένεια Κασκάνη για τη συμμετοχή. Μεγάλη μας χαρά. Χρόνο εδώ. Η απονομή από τον Βάσιτο Γιώργο στην οικογένεια Κασκάνη. Κερκίδα. Ζέρβας Νικόλαος, Ζέρβα Γεωργία και Μουρτζάκη Δήμητρα. Η οικογένεια Ζέρβα είναι εδώ. Όχι, επομένως πάμε στην οικογένεια Φαρμάκη τώρα. Φαρμάκης Δημήτριος, Φαρμάκης Αθανάσιος, Φαρμάκης Κωνσταντίνος. Η τελευταία απονομή για το οικογενειακό. Συγχαρητήρια στην οικογένεια Φαρμάκη. Και περνάμε λοιπόν τώρα, ο Τζομάκας ο Λευτέρης θα ακολουθήσει τις απονομές στην κατηγορία Προμήνη 2015 και πάνω. Εδώ λοιπόν δεν έχουμε ακόμα θέσεις, βραβεύονται όλα τα παιδιά εξίσου, γιατί το σημαντικότερο όπως έχουμε πει είναι η συμμετοχή. Πάμε λοιπόν Ρόζης Κωνσταντίνος, Κασκάνης Κωνσταντίνος, Ευθυμίου Ορέστης. Πρώτη απονομή. Δεν είναι εδώ, τους κρατούμε λοιπόν τα μετάλλια, περνάμε στην επόμενη απονομή. Έρχονται? Ωραία, καλώς τους. Θα αντέξεις τα δύο τα μετάλλια? Χειροκρότημα λοιπόν στα παιδιά μας. Στήλος Αλέξης, Μάρκου Ορφέας, Στήλος Νικόλαος, επόμενη απονομή. Ο Αλέξης λοιπόν από ό,τι βλέπω θα πάρει όλα τα μετάλλια. Συγχαρητήρια στον Αλέξη και στα παιδιά στην παρέα του Φιλίππη. Κόκτη, Ηλέκτρα, Φούντα, Αριάδνη. Είμαστε εδώ. Εδώ είναι τα κορίτσια μας. Κόκτη, Ηλέκτρα λοιπόν και Φούντα, Αριάδνη, και με αυτή την απονομή τελειώνει το προμήνι για να περάσουμε στο μίνι. Συγχαρητήρια στα κορίτσια μας. Θυμίζουμε να μην φύγει κανένας εκτός αν έχετε κάτι να κάνετε σημαντικό γιατί στο τέλος θα βγάλουμε μια αναμνηστική φωτογραφία όλοι μας. Λοιπόν, πάμε στα μίνι, κατηγορία μίνι. Εδώ έχουμε πρώτη, δεύτερη, τρίτη θέση. Ξεκινούμε λοιπόν μίνι τρίτη κατηγορία, τρίτη θέση από Τζομάκα Λευτέρη. Στήλος Αχιλλέας, Ζεϊνέλη Αλκιδιάδης. Μισό λεπτάκι. Μισό λεπτάκι λίγο να δούμε κάτι. Είναι όλοι εντάξει, όχι. Πάμε, βράβευση. Ολοκληρώνω Πανταζής Μάξιμος και Βάσος Λευτέρη.
Δεύτερη θέση, Κασκάνης Νίκος, να ετοιμάζεται, Κασκάνης Κώστας, Τζομάκας Βασίλης και Ματσίρας Κώστας. Περιμένουμε λίγο, Βασιλάκη, να φύγει απονομή. Μπράβο, περνάμε τώρα. Δεύτερη θέση λοιπόν. Από Τζομάκα Λευτέρη βράβευση. Συγχαρητήρια παιδιά, και πάμε στην πρώτη θέση μίνι στην κατηγορία μίνι. Νικολάου Οδυσσέας, Κωνσταντίνου Αδάμ και Σμπόνιας Γεώργιος. Συγχαρητήρια και στα παιδιά μου. Και πάμε στις κορασίδες λοιπόν τώρα. Εδώ έχουμε συμμετοχή 2 ομάδων. Όλα τα κορίτσια θα πάρουν χρυσό μετάλλιο και μόνο για τη συμμετοχή τους. Ξεκινάμε λοιπόν από Φαναρίσιο Εύα, Μυρτάη Δήμητρα και Βασιλείου Βένια. Την απονομή ο Βασιλείου ο Δημήτρης, παρακαλώ. Και να καλέσουμε και την άλλη ομάδα, να βγούμε όλοι μαζί μια φωτογραφία. Πάντα Μελίνα, Φούντα Μαρία, Γκοβίλα Φέντρα. Ας έρθουν και τα κορίτσια που τερμάτισαν πρώτα. Ένα ζεστό χειροκρότημα στα κορίτσια λοιπόν. Κάνανε πάρα πολύ καλή παρουσία. Ο Παπάς Αναστάσιος για την επόμενη απονομή. Πάμε λοιπόν στην κατηγορία παιδών. Ξεκινάμε από την τρίτη θέση. Μπράβο, μπράβο. Τρίτη θέση λοιπόν, βράβευση ο Παπάς Αναστάσιος, Μάρκου Λάζαρος, Παπάς Έκτορας, Φαναρίσιος Σπύρος, Κωνσταντίνου Αδάμ. Το χειροκρότημα στα γόρια. Η δεύτερη θέση θα απονείμει ο Τζομάκας ο Λευτέρης. Δεύτερη θέση λοιπόν παιδών, Παπάς Αθανάσιος, Τζομάκας Γιάννης, Αηδόνης Θοδωρής, Σαβουλίδης Βασίλης. Χειροκρότημα για τα παιδιά. Συγχαρητήρια και στα παιδιά στην κατηγορία παιδών. Και ο Πανίδης Ευάγγελος για την πρώτη θέση στην κατηγορία των παιδών. Πάτσης Αθανάσιος, Πανίδης Άγγελος, Γεωργίου Νικόλαος, Ματζήρας Πέτρος, πρώτη θέση. Κανονικά πρέπει να απονείμει πιο Πάτσος. Έτσι πως το πάτε.
Απονομή λοιπόν πρώτη θέση παίρνουν είμαστε έτοιμοι για τα μεγάλα τα αγόρια μας. Πάμε στην κατηγορία ανδρών. Ξεκινάμε με την τρίτη θέση, απονομή ο Βούσιος ο Δημήτρης. Ο αντιδήμαρχος λοιπόν να έρθει για την απονομή. Τρίτη θέση λοιπόν, Χριστάκης Σοκράτης, Κωνσταντόπουλος Αλέξανδρος και Κοστούλας Παναγιώτης. Στη θέση των απονομών, χειροκρότημα ζεστό για την τρίτη θέση στην κατηγορία ανδρών. Συγχαρητήρια στα παιδιά. Περνάμε στη δεύτερη θέση. Απονομή θα κάνει ο Χριστάκης ο Γιώργος, αντιδήμαρχος του Δήμου μας. Χατζής Άρης, Ντούμας Στέφανος, Τσίλης Ανδρέας και Παλατζάς Γιώργος. Συγχαρητήρια στα παιδιά. Είχαν μια εξαιρετική παρουσία. Τα παιδιά λοιπόν είναι φιλοξενούμενα στο 3-3 και τα ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας τίμησαν. Διπλό χειροκρότημα. Και να σου πάρω τηλέφωνο χωρίς πακιλία στο φάμε. Γιατί μπορεί να φύγω τρίτη βράδυ. Αυτή κανελάκησα και από την πρώτη θέση. Λοιπόν, πριν κάνουμε την απονομή την οποία θα κάνει ο πρόεδρος Κανελακίου Ματσαϊδόνης Ιωάννης, δύο λόγια από τον κύριο Πανίδη Βαγγέλη. Λοιπόν, απομένουν λίγα λεπτά για να λήξει και το 26ο 3-3, ίσως το μακροβιότερο 3-3 στην Ελλάδα, από όσο γνωρίζω. Από τη μεριά της ΑΕΚ Αναδακίου θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε όλους τους φορείς που μας βοήθησαν, τους χορηγούς, το Δήμο Πάργας, το Επιμελητήριο Πρέβεζας, την Περιφέρεια, όλους τους αθλητές που ήρθαν εδώ και μας τίμησαν με την παρουσία τους. Φυσικά τους μικρούς και μεγάλους χορηγούς που βοηθάνε πάντα την ομάδα. Πάνω απ' όλα όμως ευχαριστούμε τους γονείς που εμπιστεύονται τα παιδιά τους στο σωματείο και όσο αυτό συμβαίνει η ομάδα θα βρίσκεται εδώ και θα παλεύει. Αυτός είναι και ο ρόλος ύπαρξής μας. Θα ήθελα να κάνω μια ιδιαίτερη μνήμα στο καινούριο Διοικητικό Συμβούλιο και στον κύριο Κώστα Φαναρίσο, τον καινούριο πρόεδρο, σιδεροκέφαλος. Μια αναφορά στον προηγούμενο πρόεδρο, στον Κωστούλα Σταύρο, που έχει δώσει και την ψυχή του για την ομάδα και θα συνεχίζει. Μια αναφορά στους προπονητάς, στον Λευτέρη τον Τζουμάκα,
που έχει αφιερώσει τη ζωή του στα μικρά παιδιά και στο σωματείο, και στο Λευτέρη Κοσμά, τον προπονητή του αθλητικού τμήματος. Να υπενθυμίσω ότι το επόμενο Σάββατο έχουμε το μεγάλο πανηγύρι, μια μεγάλη εκδήλωση της ομάδας. Όσοι μπορούν να προσέλθουν, να βοηθήσουν, και θα συνεχίσουμε στις απονομές στην πρώτη θέση για την ομάδα των ανδρών, στην οποία από ό,τι βλέπω βρίσκονται παλιοί φίλοι και νέοι φίλοι. Ξέρουμε ότι ο χρόνος κυλάει και είναι αμήλικτος, δεν σταματάει ποτέ. Απλά υπάρχουν κάποιοι τύποι που έχουν βρει έναν τρόπο να τον καθυστερούν. Και μιλάω για τον φίλο του Σπύρο εκεί, και έδωσε και το ελιξίριο και στον Αποστόλη από ό,τι βλέπω. Ελπίζω να το βγάλουν και σε συσκευασία αυτό, να το παίρνουμε κι εμείς. Θα είναι το μεγάλο deal της χρονιάς. Λοιπόν, προχωράμε στη βράβευση στην κατηγορία των ανδρών. Ευχαριστούμε για όλα όλους. Άστε καλά, παιδιά. Πάμε λοιπόν στην πρώτη θέση. Πρώτη θέση, φιλοξενούμενη ξανά, τυχαίο, Δάσκαλος Αποστόλης, Κουτουβάς Λεωνίδας, Κίτσιος Θωμάς και Μπαρτζόκας Σπύρος. Ματσαϊδόρης Γιάννης, πρόεδρος του Καναλακίου, για την απονομή. Έτοιμοι να σηκώσουμε το κύπελο. Νομίζω ότι έπρεπε να είναι λίγο πιο μεγάλο. Χειροκρότημα λοιπόν στην πρώτη θέση ανδρών. Συγχαρητήρια στα παιδιά. Συγχαρητήρια και το αυτό. Όλοι οι συμμετέχοντες τώρα θα παρακαλούσαμε να περάσουν προς τα πίσω από αυτή την πλευρά και να βγάλετε όλοι μαζί μια αναμνηστική φωτογραφία, μικρή μεγάλη. Φτάσαμε λοιπόν στο τέλος της απόψινής βραδιάς του 26ου τουρνουά 3-on-3 της ΑΕΚ Καναλακίου. Να είμαστε και του χρόνου καλά, να είμαστε εδώ και ακόμα περισσότεροι. Και ραντεβού λοιπόν τώρα στο πανηγύρι, όπως είπε και ο Πανίδης ο Βαγγέλης. Να έχετε καλή βραδιά. Γεια σας. Τώρα, λοιπόν, πρέπει να διορθώσουμε ένα λάθος. Ξεχάσαμε να απονείμουμε στις βολές. Λοιπόν, στις βολές έχουμε τον Κότσι Ελευθέριο και τον Σιαμέτη τον Θεόδωρο. Είναι εδώ τα παιδιά, ο Ελευθέρης είναι εδώ, ο Θεόδωρος. Το Θοδωρής εδώ, ωραία, χίλια συγγνώμη. Επίσης να συμπληρώσω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Γιώργο τον Μίγδο για την παρουσία του, που μας τιμάει χρόνια και γι' αυτό ξέρει πώς τον εκτιμούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε να πούμε, έλα. Το κινητό, περίπου. Έλα,
περαστικά στο ραντεβού. Φέρε το!